Ωραία. Τώρα θα ακούσουμε τι ακριβώς σημαίνει high pinion και low pinion για τους άξονες. Παρακαλούμε. Ο κύριος Εμμανουήλ θα μας ενημερώσει. Παρακαλούμε. Έλα εδώ, αγόρι μου, να μαθαίνεις. Έλα, πες μας, δείξε μας. Δείξε μας, ορίστε. Πώς πάει ο άξονας? Φέρτε ένα φως, ρε. Πώς πάει? Ίσια. Έλα. Το καβούκι του διαφορικού είναι από την πάνω πλευρά. Ξέρω εγώ, εσύ θα μου πεις. Μαλάκα στραβός, δεν είναι πάνω. Αυτό είναι high pinion. Αυτό είναι high pinion. Εδώ είναι από κάτω, είναι low pinion. Σε αυτό εκεί είναι low pinion, μάλιστα. Άρα η διαφορά θέλετε να μας πείτε ότι είναι απλά το καβούκι. Όχι, αγόρι μου. Όταν φλεξάρει τα μάξι, κερδίζει και ισχυο κεντρικό, άμα είναι high pinion. Μάλιστα.